Πολύ συχνή ερώτηση είναι: μπορώ να χτίσω αυτή την επιχείρηση παράλληλα με τη σχολή μου, με τη δουλειά μου και τη δεύτερη δουλειά μου? Η σύντομη απάντηση είναι ναι. Η πιο αναλυτική απάντηση είναι ότι πραγματικά έτσι ξεκινάνε όλοι. Είναι το πιο φυσιολογικό. Και εγώ πριν το κάνω full time όπως τώρα, είχα ξεκινήσει ούσα φοιτήτρια και ταυτόχρονα δουλεύοντας σε mini market. Αντίστοιχα, άλλοι έχουν και δεύτερη δουλειά, άλλοι είναι σεζόν, ακόμα πιο δύσκολο. Αλλά όλοι έχουμε, ας πούμε, 5 ώρες την εβδομάδα να ασχοληθούμε. Άμα δεις το screen time σου, σίγουρα 5 ώρες την εβδομάδα μπορεί να είναι στο TikTok ή στο Instagram μόνο. Δηλαδή, ακόμα και άτομο που είναι σεζόν θα βρει λίγο χρόνο στο ρεπό του, λίγο πριν πάει για ύπνο ή όταν ξυπνάει. Και ας μην είναι 5 ώρες την εβδομάδα, είναι και λιγότερες. Σημασία είναι ότι κάποιος βρίσκει χρόνο για αυτό που θεωρεί σημαντικό. Συν ότι σκέψου κάτι που βοηθάει πάρα πολύ είναι το όλο σύστημα. Ότι εμείς οι παλιότεροι και πιο έμπειροι κάνουμε πράγματα που δεν χρειάζεται να κάνει ο καινούριος για αυτόν. Οπότε έτσι γλιτώνει ένα δύσκολο κομμάτι και χρόνο που θα